Φίλοι μου, παρακαλώ ακούστε και σήμερα το ποίημα μου μέχρι το τέλος, γιατί είναι πολύ διδακτικό. Ο τίτλος του ποίηματος είναι «Το παράδειγμα του γάρου». Σαν επαρπάταν μια φοράν πριν χρόνια ένα γαούρι και είχε πας στη ράχη του έναν παλιό στρατούρι, άξιπα εξυπάστηκεν και κόπηκεν στα βούρη. Κι όπως εβούραν έδωκεν βέβαια κατά λάθος σ' έναν αλακατόλακον με 10 μέτρα βάθος που φαίνετουν θα γένετουν για λόγου του ο τάφος. Πάει ο μάστρος του κοντά, θωρεί το έτσι χάλι, μες στον αλακατόλακον κι έπιαν τον σκέψη μυάλι που τόσο βάθος το χτινόν ίνταλος θα το βγάλει. Γιατί δεν κοιτούν όπως τώρα που ήταν να αποφασίσουν να κατεβούσουν το χτινόν κατάλληλα να δείσουν και με ένα βίντζιν σύγχρονον πάνω να το τραβήσουν. Έμεινεν και θόρεντον ο μάστρος του χαμένος, διότι ήταν φανερόν ο γάρος ο καημένος μες στούν το λάκκον το βαθύν εγκαταδικασμένος. Σκέφτεται, συλλογίζεται τι να αποφασίσει, αφή και κάμει έννοια του και έτσι τον αφήσει, κανένα μήνα σίγουρα θα κάμει να ψοφήσει. Εσκέφτην στους χορκανούς να πάει να τα αναφέρει, ούλους κοντά στο γάρον του με φτιάρκα να τους φέρει και να το θάψουν ζωντανόν εγκρίμαν να υποφέρει. Και οι χορκανοί που ήρτασιν βοήθεια να δώσουν, με ένα στόμαν ύπασιν με χώμαν να το χώσουν, που τα πολλά τα βάσανα το γάρον να γλιτώσουν. Και έτσι μυάλι και μητσί και θηλυκοί ακόμα, άιντε να τελειώνουσιν, είπασιν με ένα στόμα και αρκέψασιν και ρίφκασιν μέσα στο λάκκον χώμα. Και πέτρες μα και χώματα το γάρο να χτυπούσαν και αρκέψασιν που πάνω του γέματα και πητούσαν, μα όμως ασταμάτητα τα πόδια του πατούσαν. Παρόλα τα χτυπήματα ο γάδαρος εκράταν, στα χώματα που ρίφκασι συνέχεια ανεπάταν κι ο λάκκος άμα γέμωσεν εξέβην και παρπάτα. Και εσύ που τότε ως τώρα ο γάρος των χωμάτων που έκαμε που μόνος του το θαύμα των θαυμάτων εγίνηκε παράδειγμα πάρα πολλών πλασμάτων. Και εσείς στον κόσμο, φίλοι μου, στη γην όπου τσαμπάτε, όσα κακά σας έρθουσιν πάνω τους να πατάτε, ευκάτε που το λάκκο σας έξω και παρπατάτε. Χαμπής Αχνιώτης.